ακούσουμε από παντού, αλλά ξέρεις ποιο είναι. Ποιο είναι το άδικο, το άδικο. Φέρ' το τινησιακό, αλλά πούλα το για το τινησιακό. Δεν κοιτάνε να κάνουν έναν έλεγχο, να μας στηρίξουν από όλους δεν μας πάρουν. Γιατί γίνεται αυτό δεν ξέρω. Τι θα γίνουν αυτά τα παιδιά τώρα, και εκείνος που τραβάει και χάπ. Τι θα γίνουνε, θα σηκωθούν να φύγουνε πού, από τη γη μας. Η γη αυτή είναι από τις μελέμα. Από τους προσπάπους, από τους παππούδες, από τους πατεράδες, από εμάς, από τα παιδιά μας. Δεν θα φύγουμε. Θα κάτσουμε μοναχοί μας, όπως έκατσε ο Γολγοθάς στα Δρυπενάκια. Αυτά τα καρτέλ να τα σπάσουμε, θα τα πατήσουμε. Όσο εδώ και μη παρέκει. Σηκώνουμε μπαϊράκι. Και όποιον πάρει σφεντονιά, εμείς από τη γη μας δεν θα φύγουμε. Κύριε Δουρούμπη, να σας πω. Κύριε Κώστα, να σας πω. Από τη γη μας. Για τους καταναλωτές. Σε τιμή παραγωγού όχι, πουλάει ο παραγωγός. Για το ράφι μιλάμε πάντα. Για τον καταναλωτή. Για τον καταναλωτή είναι στα ίδια επίπεδα. 9,5 το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο το λίτρο. Δικό μας ελαιόλαδο, δικό μας είναι. Αυτό δεν το ξέρουμε. Έξτρα παρθένο 3,70 αλλά δεν παίρνουμε. Και 2,5 με λίγους βαθμούς παραπάνω. Και 2. Γιατί είχαμε και ηλιοσπόριο και είναι λιγάκι βαρύ. Αλλά το παίρνουνε και το ρίνουνε μέσα στο έξτρα παρθένο και το περνάνε έξτρα παρθένο. Αλλά δεν είναι αυτό. Δεν παίρνουνε, δεν υπάρχει αγορά. Έχει να φορτώσει εδώ πιτίο από τα Χριστούγεννα. Το λάδι είναι μέσα και σε 2 μήνες 3 ξεκινάει.